μέσα στα πρέπει, τις εντολές και τις επιβολές που όλοι και όλες βιώνουμε. Έχουμε ποτέ συνειδητοποιήσει αν ζούμε τη ζωή των ονείρων που κάναμε σαν μικρά παιδιά ή τη ζωή που μας έχει παραπλανήσει, αποπλανήσει, αποπροσανατολίσει ή και σκλαβώσει με δική μας ευθύνη. Μεγαλώνοντας, εκπαιδευόμαστε να πνίγουμε τα όνειρά μας και να βάζουμε τα κεφάλια μας μέσα. Ολόκληρη παροιμία έχουμε άλλωστε, δείχνοντας ότι υπακούσαμε στις εντολές της παράνοιας γύρω μας. Δυστυχώς ή ευτυχώς, έρχεται η ώρα της αλήθειας συνήθως μέσα από ένα ισχυρότατο ερέθισμα, όπως απόλυση, χωρισμός, ασθένεια, θάνατος ή ό,τι, που μας βοηθά συνειδητά να αναρωτηθούμε τι κάνουμε στη ζωή μας. Ζούμε την δική μας ζωή ή κάποιου άλλου υπακούοντας τα θέλω του. Ζούμε μια ζωή κετεύοντας για αγάπη ή μια ζωή όπου είμαστε ειδότες της αγάπης που είναι και η ουσία της ύπαρξής μας. Ζούμε μια ζωή που τολμάμε να αφήνουμε στα όνειρά μας να βάλουν φωτιά στην ψυχή και την ύπαρξή μας ή λέμε ότι αυτά είναι για παιδιά. Τολμάμε να έρθουμε σε σύγκρουση όχι με πρόσωπα, αυτό είναι το εύκολο, αλλά με το ότι μας επιβάλλεται. Το πρέπει, το παράλογο, το άδικο, το ψέμα, το ιστερικό, το χειριστικό και ό,τι άλλο άρρωστο. Τολμάμε να τραβήξουμε γραμμή από όλα αυτά. Τελικά αντιδρούμε ή δρούμε. Αυτή η τρομερή συνειδητοποίηση, αν αποφασίσουμε να τη βιώσουμε, τι μπορεί να μας προξενεί άραγε. Απόρριψη της αλλαγής πορείας τύπου «αυτά είναι παραμύθια» ή ενεργοποίηση για ό,τι ζωντανό υπάρχει μέσα μας, έστω και θα μένω κάτω από χιλιάδες σταφοπλακές. Σκεφτόμαστε την πιθανότητα να ζήσουμε ελεύθερη την ζωή που εμείς ψυχοποθούμε ή βοβολευόμαστε στον όρθιο θάνατό μας. Η αλήθεια είναι πολύ φωτεινή για να τη δουν όποιοι ζουν στα μαύρα σκοτάδια του συμβιβασμού και του θανάτου, τόσο που κινδυνεύουν από οριστική τύφλωση. Αν όμως θελήσουμε και τολμήσουμε, μας βοηθά και μας αποκαλύπτει σταδιακά, οδηγώντας μας στο να προχωρήσουμε άφοβα και ανένοχα τον δρόμο της ζωής και της αγάπης, ουσιαστικά και όχι διεστραμμένα, αρχίζοντας να ζούμε τη δική μας ζωή, την ζωή που γεννηθήκαμε να ζούμε. Αντέχουμε να ζήσουμε. Με πολύ αγάπη, Γιώργος.